Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βιντεάκι με το Σωτήρη τον Νικολογιάννη. Λοιπόν, σιγά σιγά πλησιάζουμε και πλησιάζουμε πού να επαληθευτούμε σε αυτό το οποίο είχα ανεβάσει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Κοιτάξτε να δείτε, λάθη στις λέξεις μπορούμε να κάνουμε, έτσι. Λάθη ακόμα και στις εκτιμήσεις μπορούμε να κάνουμε. Όμως όταν βγαίνουμε σωστοί σε αυτά που έχουμε προαναγγείλει πριν το γεγονός αυτό που μπορεί να συμβεί, το μέλημά μας είναι να έχουμε ακουστεί από κόσμο και ο κόσμος να έχει λάβει και να έχει πάρει κάποια μέτρα. Ακόμη και αυτό να μην έρθει. Έτσι. Όπως λένε και οι παλιοί, κάλιο 5 και στο χέρι, παρά 10 και καρτέρι. Τι σημαίνει αυτό, θα μου πεις. Λοιπόν, όταν σου λέει κάποιος ότι έρχεται καταιγίδα, θα έχει χαλαζοπτώσεις, θα έχει πράγματα, προβλήματα, πλημμυρικά φαινόμενα και οτιδήποτε άλλο. Εγώ απλά θέλω να ρωτήσω το εξής που το έχω ρωτήσει χιλιάδες φορές, έτσι, και έχω πάρει και τις απαντήσεις μου, δεν χρειάζεται. Απλά θα το κάνω τώρα ένα θέμα, έτσι. Όταν λοιπόν λέμε ότι έρχεται μια τέτοια κατάσταση και βλέπουμε ότι όντως πλησιάζει μια κακοκαιρία, λοιπόν, οφείλουμε, είτε εμείς οι μετεωρολόγοι, οι ερασιτέχνες ή οι χομπίστες, να το θέσω διαφορετικά, γιατί θεωρώ ως χόμπι αυτό που κάνω, αλλά το κάνω χόμπι γιατί δεν είναι χόμπι όπως τα καναρίνια μου. Τα καναρίνια μου είναι ένα χόμπι που μου αρέσει, κάνω την αναπαραγωγή μου, περνάω καλά εγώ προσωπικά, έτσι. Ευχαριστιέται η ψυχή μου, έτσι, και όχι κάτι άλλο. Λοιπόν, όμως το άλλο που λέγεται χόμπι μετεωρολογίας, αυτό δεν είναι παιχνίδι. Δηλαδή δεν είναι παιχνίδι με την έννοια ότι δεν είναι να ταιριάξω δύο θηλυκά, ένα αρσενικό, ένα θηλυκό. Είδατε, λέξεις μπερδεύονται έτσι πολλές φορές. Λοιπόν, ένα αρσενικό, ένα θηλυκό. Να τα βάλω για να βγάλω κάποια πουλάκια. Εδώ μιλάμε και για ανθρώπινες ζωές. Μιλάμε για περιουσίες, μιλάμε για πράγματα τα οποία έχουν βαθμό επικινδυνότητας. Λοιπόν, όταν μιλάμε για το βαθμό επικινδυνότητας, κατ' εμέ, κατά την πλευρά του Σωτήρη του Νικολογιάννη, έτσι, θα πρέπει είτε έρθουνε είτε δεν έρθουνε να λάβουμε τα κατάλληλα μέτρα. Δεν μπορεί κάθε φορά να λέμε δεν προλάβαμε και τι ήταν αυτό που μας βρήκε και ήταν κάτι ξαφνικό και ήταν παραπάνω από το αναμενόμενο. Και τι είναι αυτές οι δικαιολογίες? Ή δεν προλάβαμε, ή δεν κάναμε, ή δεν ράναμε. Εκεί έχουμε καταλήξει να καταστρέφουμε τον ίδιο μας τον εαυτό και τον πλανήτη μας και τις περιουσίες μας και να χάνονται και ανθρώπινες ζωές. Γιατί δεν προλάβαμε να κάνουμε κάτι. Γιατί δεν προλάβαμε, γιατί λέμε σιγά μην έρθει μωρέ τέτοιο πράγμα, πω σιγά, έλα εντάξει, σιγά το πολυέλαιο ας πούμε. Όλοι έτσι λέμε, όλοι, δεν υπάρχει άνθρωπος να μην το πει. Σιγά το πολυέλαιο, σιγά μην έρθει αυτό το πράγμα που βλέπουμε κάπου. Πού? Έχετε παρατηρήσει, και αν δεν το έχετε παρατηρήσει θα σας πω εγώ ότι τα τελευταία χρόνια θα ξεκινήσω πρώτα με το πολύ βασικό πράγμα και θλιβερό. Η θνησιμότητα, δηλαδή οι θάνατοι από καιρικά φαινόμενα έχουν αυξηθεί κατά πάρα πολύ, έτσι. Ποσοστό ακόμα δεν ξέρω, θα το πάρω και θα σας το δώσω και το ποσοστό. Οι καταστροφές σε περιουσίες έχουν αυξηθεί κατά πάρα πολύ. Οι καταστροφές σε δημόσια πράγματα, δηλαδή άνθρωποι που περνάνε από κάποιες διαβάσεις ή γέφυρες ή οτιδήποτε, έχουν αυξηθεί κατά πάρα πολύ. Αυτοκίνητα ή οτιδήποτε άλλα υλικά τέτοια έχουν καταστραφεί και έχουν μεγάλη αύξηση και αυτά. Λοιπόν, αν δεν πάρουμε λίγο τα μέτρα μας σε 5-10 πράγματα, θα μου πεις ναι, μπορούμε να κάνουμε, ας πούμε, το αυτοκίνητο, το βάλουμε, να το κρεμάσουμε, λες και είναι κρεμάστρα. Όχι, δεν σου λέω κάτι τέτοιο. Αλλά όταν σου λέω ότι έρχεται κακοκαιρία και καιρικά φαινόμενα, πάρ' το αυτοκινητάκι σου, προσπάθησε μόνος σου, μες στον εγκέφαλό σου, μες στο μυαλό σου, να, ξέρετε κάτι, νιώστε
αν το νιώσουμε όλοι αυτό το πράγμα, πραγματικά θα έχουμε μεγάλες επιτυχίες και θα έχουμε τεράστιο νούμερο επιτυχίας και αύξηση της επιβίωσης και όλων των πραγμάτων. Λοιπόν, νιώστε μέσα στο μυαλό σας ότι βρισκόσαστε σε ένα νησάκι, ναυαγή, σε εισαγωγικά, έτσι, ναυαγή και πρέπει να επιβιώσετε. Δεν πρέπει να βάλετε το μυαλό λίγο να σκεφτεί. Άραγε, που πάει το μυαλό του επιβιώσαντα άνθρωπου, έτσι. Πώς θα φάει, πώς θα πιει, πώς θα γλιτώσει τις οτιδήποτε κακοτυχίες υπάρχουν, άραγε ψάχνει να βρει την κατάλληλη λύση. Τι σημαίνει κατάλληλη λύση? Μπορεί να λέει, εδώ το αυτοκίνητο άμα το βάλω σε αυτήν την κλίση και την ανηφόρα, δεν θα μου το πάρει από τη βροχή. Γιατί κατεβαίνοντας στο νερό, σκεπτόμενος φυσικά πάντα μιλάμε, έτσι, δεν θα γίνει αυτό το πράγμα. Θα μου πεις, πρέπει να κάτσουμε όλοι να κάνουμε τέτοιες φιλοσοφίες? Συγγνώμη, αν τα περιμένουμε όλα απλόχερα και ανοίγουμε τα χέρια μας και λέμε πες έπειτα να σε φάω και να δουλέψεις, πρέπει να σκεφτείς, έτσι. Όταν θα πας να σου πει κάποιος και είτε χρειαστεί να έχεις έναν υπολογιστή, ας πούμε, έτσι. Αν σου πει, να ο υπολογιστής, να και η δουλειά σου, έτσι, δεν θα σκεφτείς? Δεν θα πρέπει να κάτσεις μέσα να δεις τα λογισμικά, τι κάνεις εκεί πέρα και πώς πρέπει να τα χρησιμοποιήσεις ή οτιδήποτε άλλο, έτσι. Τώρα έβαλα ένα παράδειγμα τον υπολογιστή, έτσι. Με βλέπετε έτσι λίγο θυμωμένο, ναι. Ναι, ξέρετε γιατί? Γιατί πολλοί κοροϊδέψανε αυτό που έγραψα, ότι πλησιάζει και στην Ελλάδα ένα σοβαρό φαινόμενο, το οποίο είναι ένας ισχυρός καύσωνας. Φαίνεται ότι αρχίζει και παίρνει οστά και αναπνοή πλέον, έτσι. Θα το δούμε ακόμα, έχουμε λίγο περιθώριο ακόμα να δούμε αν τελικά ισχύσει κάτι τέτοιο ή δεν ισχύσει, αλλά το θέμα δεν είναι αυτό. Δεν είναι αν θα βγω εγώ σωστός, ότι βγήκε σωστό και επαληθεύτηκα εγώ, έτσι. Γιατί είναι κάποια πράγματα τώρα που γυρίζουν τούμπα. Κάποιοι λέγαν άλλα και τώρα ξεκινάνε και λένε αυτά που έλεγα εγώ, έτσι. Λοιπόν, και ούτε αυτό πάλι με πειράζει. Το αν έχει πει κάποιος κάτι άλλο ή αν δεν έχει πει κάτι άλλο, έτσι. Λοιπόν, και πραγματικά αυτό που πραγματικά έφαγα μεγάλη κοροϊδία, δηλαδή με κοροϊδέψανε μέχρι και οι πέτρες. Καλά κάνετε, γελάσατε μαζί μου και κανένα πρόβλημα. Δεν έχει σημασία να κάνω λάθος στο λεξιλόγιό μου, έτσι. Γιατί πολλές φορές, εκτός από το βίντεο που κάνω, γράφω και αναλυτικά κάποια πράγματα σε αναρτήσεις για να μπορέσουν να πάνε σωστά σε πληροφορίες στους ανθρώπους. Έτσι, γιατί μπορεί να έχω κάνει κάποια λάθη. Όπως και την προηγούμενη φορά, τη Δύση με την Ανατολή την μπέρδεψα τελείως. Εκείνη τη στιγμή δεν σκεφτόμουν, απλά έλεγα πράγματα και όντως ήταν ένα τραγικό λάθος μου, αλλά δεν θα μου πάρω και το λαιμό, ούτε και εσείς μπορείτε να μου πάρετε και το λαιμό. Καταλαβαίνατε τι εννοούσα, έτσι. Απλά εκείνη τη στιγμή, κούραση, όλα μαζί, είπα δυτική με ανατολική, ανατολική με δυτική και κάτι τρέχει στα αμπέλια των καρπουζιών, έτσι. Λοιπόν, δεν έχει σημασία αυτό. Μην παίρνουμε μεμονωμένα έναν άνθρωπο που έκανε το λάθος να μπερδέψει τις περιοχές. Θα μου πείτε, εδώ μπερδέψει τις περιοχές, ρε φίλε, και θα μας ξέρεις τον καιρό. Για να γυρίσουμε το χρόνο πίσω. Ωραία, εγώ είμαι ένας τρελός και δεν ξέρω και τις περιοχές και δεν ξέρω γεωγραφία και δεν ξέρω τίποτα. Να γυρίσουμε το χρόνο πίσω. Μπορούμε? Ωραία. Εγώ δεν θα σας πω πολλά πράγματα, θα σας πω 2-3. Και αν από αυτά τα 2-3 μπορώ να σας πείσω, τότε όντως αυτό που κάνω είναι η σωστή κίνηση, η σωστή αγάπη και ο σωστός τρόπος επικοινωνίας με τον κόσμο, μήπως και μπορέσουμε να γλιτώσουμε κάποιους ανθρώπους και κάποιες περιουσίες και κάποια πράγματα, τέλος πάντων, οτιδήποτε αυτό. Έτσι. Να πούμε για τη Μύδια, την κακοκαιρία, τη χιόνο κακοκαιρία. Ποιος την είχε βρει? Πολύ καιρό πίσω, Νικολογιάννης. Να πούμε για την Ελπίδα, ποιος την είχε βρει? Όχι πολύ καιρό, γιατί κάθε πράγμα είχαν μια απόσταση, έτσι. Πάλι όμως πρώτος εγώ το είδα. Να πούμε για την Μπάρμπαρα, πάλι φαινότανε, πάλι το είδα εγώ, πάλι πρώτος, πάλι Νικολογιάννης. Να πούμε για τον Μπάλο, πάλι πρώτος,
Πάλι αρκετό καιρό, νομίζω εκεί πέρα είχα κανένα μήνα, 1,5 που το είχα βγάλει. Να πούμε για τον Ντάνιελ που γίνανε χιλιάδες πράγματα εκεί πέρα. Εκεί είχα λίγες μέρες περιθώριο. Όμως βγήκα 26-27 Αυγούστου και το φαινόμενο έγινε, αν θυμάμαι καλά, στις 6 Σεπτεμβρίου. Πάλι πρώτος γιατί βγήκαν, βεβαίως, φαινόταν ότι θα ήταν μια κακοκαιρία, όχι όμως στα δεδομένα που εγώ είπα. Παιδιά, θα πνιγεί, εκεί πέρα θα πέσει νερό, τόνους, δηλαδή θα καλύψει τα πάντα. Το είπα. Πάλι κράξιμο έφαγα, αλλά no problem. Δεν μασάει ο Νικολογιάννης, αυτό είναι. Εγώ αυτός είμαι και πιστεύω ότι ο κόσμος που με ακολουθεί, γι' αυτό κιόλας και με ακολουθεί. Έτσι, λοιπόν. Γιατί ξέρουν ότι σε κάποια πράγματα όταν θα βγω σωστός, βγαίνω σωστός. Και όταν βγω και λάθος πάλι, θα βγω και θα πω συγγνώμη παιδιά, βγήκα λάθος. Όμως ξέρετε τι θα πω. Σε προετοίμασα. Αφού σε προετοίμασα, για μένα είναι κέρδος. Είναι κέρδος που σε προετοίμασα πριν έρθει, αν έρθει και κάνει κακό, να σε προστατεύσω. Αν λοιπόν εγώ το βλέπω και δεν έρχομαι να σου πω κάτι, τότε είναι που συνηγορώ εγώ σε αυτό που έρχεται και κάθομαι και κάνω την πάπια και 3 ζαλούν και 2 χορεύουν από εδώ. Έτσι. Λοιπόν, ας δείξουμε προσοχή. Φαίνεται ότι πλησιάζουν οι μέρες που η Αφρική θέλει να επισκεφθεί, μην μπερδέψουμε τώρα, την νοτιοανατολική Ευρώπη που είμαστε εμείς, το άκρο της γωνίας, έτσι. Δυστυχώς που θα το πω, γιατί η δυτική πλευρά που σηκώθηκε αυτό το κύμα ισχυρού καύσωνα για τα ιστορικά δεδομένα των χωρών αυτών, δεν θα μπορούσε να φτάσει και παραπάνω. Μάλλον θα υπήρχε περίπτωση να φτάσει λίγο παραπάνω, αλλά με αρκετά μεγάλο βαθμό δυσκολίας θα έλεγα, έτσι. Όμως γενικά ήταν ένα ρεκόρ, ήταν ένας ιστορικός καύσωνας για αυτούς. Όμως εμείς, επειδή είμαστε πολύ πιο χαμηλά προς την Αφρική, ας πούμε, γεωγραφικά βρισκόμαστε, σκεφτείτε, έτσι. Λοιπόν, άρα εφόσον βρισκόμαστε έτσι, όταν σηκώσει λοιπόν η Αφρική, ξεσκάψει και φυσήξει προς τα πάνω για μας, για να μας έρθει κάτι τέτοιο, δεν θα μας έρθει σίγουρα με το 40 και το 45 που παίξανε παιχνίδι οι δυτικές χώρες, που εκεί ήταν ιστορικός ο καύσωνας. Εδώ λοιπόν θα παίξει με μεγαλύτερες βαθμίδες, γιατί είμαστε πιο κοντά στην Αφρική, γιατί το ένα φύσιμα, το μικρό φύσιμα της Αφρικής σηκώνει υψηλές θερμοκρασίες. Γι' αυτό λοιπόν θα έλεγα να προετοιμαστούμε, να εξοπλιστούμε με υπομονή. Σίγουρα θα έχει μια διάρκεια από ό,τι είδα, γιατί θα ξεκινήσει γύρω με φαινόμενα του τύπου θερμοκρασίες 40-41, δεν θα σταματάνε, θα πέφτουν πολύ λίγο. Μετά ξανά μια μικρή ανάπαυλα, θα φύγει από το 41 της Τετάρτης παράδειγμα και θα πάει της Παρασκευής ή το Σάββατο στους 43. Μετά θα πάρει μια ανάσα Κυριακή Δευτέρα, μετά από την Κυριακή Δευτέρα που είχε προηγηθεί 43 θα ανέβει 45-46. Και θα το πάει κάπως έτσι. Η κλιμάκωσή του φαίνεται να είναι αυτή. Έτσι, δηλαδή η διάρκεια του κατά μέσα του χρόνου, δηλαδή μέσα στο χρόνο που θα κινηθεί, θα είναι αυτό. Όμως το πικ του θα είναι ένα τριήμερο, τετραήμερο. Το τετραήμερο νομίζω ότι ίσως να μην το πιάσει. Το τριήμερο θα το πιάσει 1000%. Όμως οι ευχάριστες νότες που έρχονται είναι ότι μετά βουτάει κατευθείαν, γιατί έρχεται η ενίσχυση, η μεγάλη ενίσχυση των βορειοανατολικών ανέμων, που εκεί θα πρέπει από τώρα να το πω, αν τώρα έχουμε τα μάτια μας 14, εκεί πρέπει να τα δούμε 1414. Και θα μου πείτε για ποιο λόγο 1414. Θα σας εξηγήσω για ποιο λόγο 1414. Γιατί
με την ξηρασία, με τη θερμότητα και με ό,τι έχει προηγηθεί, ένας ισχυρός άνεμος, ένα μικρό κομμάτι φλόγας, ένα κάτι, δεν το σταματάει τίποτα. Γιατί βλέπω μετά το γεγονός αυτό, αν συμβεί, έτσι, βλέπω ότι μπορεί να φτάσουμε σε επίπεδα Θιέλης που είχαμε πρόσφατα, να ξεπερνάμε τα 8, 9, ακόμα και τα 10 μποφόρ. Άρα σημαίνει ότι πάμε σε μια αρκετά επικίνδυνη φάση που χρήζει μάλλον, να το θέσω διαφορετικά, μεγάλης υπευθυνότητας και προετοιμασία από ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά αυτό το διάστημα, συγχαρητήρια για τους ανθρώπους όλους αυτούς που τρέχουν για τις διασώσεις, τρέχουν για την φωτιά, για τους πυροσβέστες μας, για την πολιτική προστασία βάσει των πυροσβεστών, δηλαδή ό,τι αφορά το θέμα της προστασίας των πολιτών με αεροπλάνα, με επίγεια, με εναέρια μέσα. Πραγματικά κάνουν μεγάλη δουλειά οι άνθρωποι, είναι η δυσκολότερη εποχή για αυτούς και ακόμα και στη φωτιά πέφτουν για να μας σώσουν μέχρι και να κινδυνεύσουν και να χάσουν ακόμα και τη ζωή τους. Σας ευχαριστούμε πρώτα απ' όλα, από μένα, από τη δικιά μου πλευρά, ευχαριστώ όλους τους πυροσβέστες και εθελοντές πυροσβέστες, έτσι. Λοιπόν, αυτά, βγήκα απλά να αναρτήσω ότι έχει αρχίσει σιγά σιγά και πλέον το λένε κι άλλοι άνθρωποι, αυτό που εγώ το έχω πει καιρό πριν πίσω, αυτό που κάποιοι κοροϊδέψανε, αυτό που κάποιοι γράψαν κάποια πράγματα, τώρα να γυρνάνε τούμπα και να αρχίσουν να λένε να ξέρεις, μπορεί να από εδώ, να από εκεί, να. Τέλος πάντων, δεν θα ρίξουμε καμία ευθύνη, ούτε βγήκα αυτή τη στιγμή μόνο και μόνο για να μπω στο μάτι κάποιανού ανθρώπου. Εγώ ξαναβγαίνω να πω να προσέξουμε, να προετοιμαστούμε και ας μην έρθει τίποτα, να έχουμε ένα ευχάριστο καλοκαίρι. Δυστυχώς όμως, μάλλον πάω για επαλήθευση, οπότε ας αρχίσουμε από τώρα να πιάνουμε κομματάκι και να τα βάζουμε σε μια σειρά. Puzzle, το πώς πρέπει να οργανώσουμε κάποια πράγματα για να αποφύγουμε αυτήν τη λίγο μακριά είναι η κατάσταση αυτή, γιατί θα κάνει μικρές κάμψεις και μετά ξανά και θα πηγαίνει ένα κλικ πάνω, ένα κλικ πάνω, νομίζω στα 3-4 κλικ, δηλαδή στις 3-4 φορές εκεί θα φτάσει στο πικ που θα φτάσει εκείνο το νούμερο που μακάρι να μην το φτάσει, έτσι, σε κάποιες περιοχές του ελληνικού χώρου, και μετά θα πέφτει και θα έχουμε άλλα πράγματα. Αυτά ας τα αφήσουμε και αργότερα. Μέλημά μας είναι αυτό που έρχεται τώρα. Λοιπόν, θέλω από εσάς, αν μπορείτε παρακαλώ, υπάρχει μια ομάδα την οποία την ξαναδημιούργησα με την Meteo Greek. Το βίντεο αυτό δεν θα το ανεβάσω σκέτο πάνω στο Facebook, γιατί άμα το ανεβάσω σκέτο πάνω στο Facebook, ξέρω ότι με ακολουθείτε πάρα πολύ στο Facebook και ευχαριστώ πάρα πολύ και σας περιμένω να γίνουμε ακόμα περισσότεροι. Όμως επειδή θέλω να μεγαλώσουν τα κανάλια, είναι δύο κανάλια, είναι το Σωτήρης Νικολογιάννης και το Meteo Greek, πάλι με μένα, έτσι. Εκεί θα ανεβούν λοιπόν, το βίντεο αυτό θα ανεβεί σε αυτά τα δύο σημεία και παρακαλώ, αν θέλετε να κάνετε εγγραφές, να μεγαλώσουν και αυτά τα κανάλια, να βρίσκονται και αυτά σε ένα μεγάλο νούμερο για να μπορούμε να βοηθάμε κόσμο πάνω απ' όλα. Σας ευχαριστώ, εύχομαι ένα καλό υπόλοιπο Κυριακής. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο με περισσότερα νέα και οτιδήποτε άλλο σε αναρτήσεις θα ανεβούν, έτσι. Δηλαδή θα ανεβάσω και αναρτήσεις εντός της εβδομάδας για να δούμε λίγο, να δω λίγο, να ελέγξω που ακριβώς βρισκόμαστε και πότε πάει να κάνει αυτό το τσικ, δηλαδή να κάνει το άναμα που λέμε, να ανάψει τη φωτιά και να σηκώσει το λάβαρο που λέμε, έτσι, κάπως έτσι εισαγωγικά. Λοιπόν, και πάλι σας είπα, τελευταία φορά το λέω, λάθη γίνονται. Ας τα λάθη, πάμε σε αυτό που μας νοιάζει. Το τι κάνει λάθος ένας άνθρωπος που βγαίνει σε ένα βίντεο γιατί θέλει να μιλήσει και αυτά που κάνω, για μένα νομίζω ότι το έχω υπερβεί τον εαυτό μου και θεωρώ ότι έχω καταφέρει
πάρα πολύ καλά να μιλάω όσο μπορώ καλύτερα και να κάνω και τα λάθη μου φυσικά, οπωσδήποτε θα κάνω και λάθη, έτσι. Αλλά σιγά σιγά βελτιώνομαι και προσπαθώ να μαζεύω τα λαθάκια αυτά που γίνονται. Να είστε καλά, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια!